κιόλας. Θα φροντίσουμε εκείνη την ώρα να έχουμε ένα τηγάνι, κάτι οτιδήποτε τέλος πάντων. Μη στεναχωριέσαι. Τώρα σε λίγο διάστημα θα βγάλουμε και τα καινούργια προϊόντα. Τα οποία, αν θέλετε, μπορούμε να τα δείξουμε από τέτοια. Τα οποία βεβαίως έτσι κι αλλιώς έχει να κάνει και με την ευρύτερη προβολή και η τηλεόραση. Αυτό κάνουμε και αυτή τη στιγμή εξάλλου. Εμείς θα σας προσεγγίσουμε και ως ενδυνάμει πελάτες, γιατί η δουλειά της τηλεόρασης είναι η διαφήμιση, είναι η προβολή. Όλα αυτά βεβαίως και θα τα δούμε κάποια στιγμούλα. Θέλω να ρωτήσω, γιατί γεννήθηκε το ερώτημα τώρα, με ευτικά. Ποια άλλα προϊόντα, όλα όσα έχουν σχέση με το λάδι? Όχι, το ίδιο το ελαιόλαδο θα μπορεί να πάρει μια μορφή τέτοια ώστε να είναι ακόμα πιο ποιοτικό στην αγορά και με τον οποίο όντως υπάρχει σήμερα στην Ιταλία και στην Ισπανία, αλλά δεν προσαρμόζεται με τον τρόπο, τον νομιμότατο τρόπο, τον οποίο θα προσαρμόσουμε εμείς. Δηλαδή το δουλεύουμε εδώ και ένα χρόνο, περίπου 1,5 χρόνο, ναι. Και το πρόβλημά μας ήταν το πώς νομιμότατα μπορεί να βγει στην αγορά. Είναι το προϊόν που δημιουργεί υπερπροϊόντα μετά. Το ίδιο προϊόν. Θα το δείτε στην πορεία. Καλά. Το κρατάμε. Δεν θα εκπέμψουμε όλα τα μυστικά τώρα, δεν είναι ανάγκη. Εξάλλου το εμπόριο θα έχει αυτά. Θέλει να έχει τα δικά της κρυσφύγετα. Δεν είναι θέμα εμπορίου, απλά είναι θέμα το οποίο έχει να κάνει με το σεβασμό απέναντι στα μέλη του και τον τρόπο όπως ξεκινήσαμε. Το ξεκινήσαμε αρχικά σωστά, θέλουμε να το τελειώσουμε σωστά. Και ουσιαστικά απέναντι στον ίδιο τον τόπο, γιατί πω αυτό σημαίνει, μέσα από το προϊόν αναδεικνύεται ο τόπος, αυτά λειτουργούν αλληλέγγυα, έτσι, είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Θέλετε δηλαδή, όπως το κατάλαβα έτσι για να το κάνω ποιητικό, κάποια στιγμή να έρθει ο καιρός που σε ένα ακρότατο σημείο του πλανήτη να λένε λάδι από το Μεταγκίτσι. Να πω κάτι για το pop. Αυτό θέλετε. Το pop, η προϋπόθεσή του είναι ότι υπάρχει εκεί το προϊόν, παράγεται, τυποποιείται εκεί και γι' αυτό είναι pop. Ναι. Της περιοχής. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι το έχω εγώ και το βγάζω, ας πούμε, το τυποποιώ κάπου αλλού. Δεν είναι pop. Ναι, αυτό είναι σαφές. Στην περίπτωση του pop γίνεται αποκλειστικό μετά. Είναι όροι, δηλαδή είναι όλα στην περιοχή. Τώρα βαθμίζουν ακόμα περισσότερο. Αυτό δημιουργεί και θέσεις εργασίας. Ναι, να τη δούμε και αυτή την παράμετρο, ωραία το έθεσες. Εκεί τι συμβαίνει τώρα, υπάρχουν και κάποιοι άλλοι οι οποίοι έτσι συνευεργετούνται. Ένα εργατικό δυναμικό το οποίο προκύπτει μέσα από την ανασχόλησή σας και την απασχόλησή σας. Με το λάδι, με την ελιά γενικότερα. Είναι ένα χωριό... Έχετε ξένους εργάτες? Έχουμε αρκετούς. Έχετε. Βέβαια... Ως επιτοπλίστων οικονομικούς μετανάστες? Ναι, ναι. Αυτή την περίοδο, αυτή τη χρονική περίοδο, ναι. Παλιότερα υπήρχαν άλλοι εργάτες από γειτονικά χωριά. Μάλιστα. Αυτό το οποίο θα προκύψει σε εμάς είναι ότι με βάση τον τρόπο περισυλλογής που γίνεται σήμερα και με βάση το εργατικό δυναμικό που γίνεται σήμερα, σε λίγα χρόνια, σε 10 χρόνια από σήμερα, θα μαζεύουμε μέχρι το Πάσχα. Άρα θα πρέπει να υπάρξει απασχόληση εργατικού δυναμικού περισσότερο, ώστε για να τελειώνουμε νωρίς το χρόνο που πρέπει. Και αν και εμείς ξεκινάμε περισυλλογή νωρίς, τον Οκτώβριο μήνα. Θα μαζεύετε μέχρι το Πάσχα ελιά? Λέμε, αν πάμε με τους ρυθμούς και το εργατικό δυναμικό το οποίο υπάρχει τώρα. Γιατί θα υπάρχει και ελιά κρεμασμένη στο δέντρο την Άνοιξη? Όχι, βέβαια, έτσι. Όχι, δεν θα υπάρχει. Απλά θέλω να τονίσω δηλαδή την ανάπτυξη και την καλλιέργεια της ελιάς, ότι πολλαπλασιάζεται παταγωδώς. Αν σήμερα μιλάμε για 400 δέντρα, μπορεί σε 2 χρόνια να λέμε για 600.000. Καταλάβετε τι θέλω να πω? Που σημαίνει ότι οι 400 με τις 600.000 μας δίνει τη δυνατότητα να λέμε ότι το μισό εργατικό δυναμικό απευθείας θα πρέπει να πολλαπλασιαστεί κατά 1/2. Σωστά. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή πρωτίστως και πέρα από τα όσα πολύτιμα τη στοιχεία μας δώσατε, μαθηματικού τύπου στοιχεία, γιατί ρωτήσαμε και μάθαμε, ό,τι τέλος πάντων χωρούσε η κλάβα μας εμπροκειμένου σήμερα, γιατί δεν είμαι και πολύ σχετικός, παρότι είμαι λάτρης του ελαιολάδου, έτσι όπως το είπατε προηγουμένως. Στο σπίτι απαγορεύεται άλλο λάδι, έτσι, ακόμα και για τα πιο καθημερινά πράγματα αυτό το λάδι θα χρησιμοποιηθεί. Νομίζω ότι πρέπει να αναδείξω έναν προσωπικό θαυμασμό για το μεράκι που ήδη φαίνεται ότι διαθέτεται, τον ψυχισμό, τον ολοκληρωτικό ψυχισμό γύρω από αυτό που έχετε αναλάβει. Και επειδή είστε νέοι, πιστεύω ότι η ελιά στο Μεταγκίτσι έχει πολύ καλό δρόμο μπροστά της, γιατί είναι στα χέρια σας. Ειλικρινά σας συγχαίρω και θεωρώ ότι πρέπει να λάβουν το μήνυμα κάποιοι ότι μπορεί ο παλιός να είναι αλλιώς και να ξέρει τα πράγματα και η πολύτιμη ευεργετική πείρα να παίζει τον πρώτο ρόλο, αλλά πρέπει κάποια στιγμή να εμπιστευτούμε τους νέους ανθρώπους οι οποίοι θα πάρουν στις πλάτες τους που αντέχουν περισσότερα τα πράγματα και θα τα οδηγήσουν σε έναν καλύτερο δρόμο. Είναι ξεκάθαρο. Θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ σε εσάς και ένα ευχαριστώ στα μέλη, γιατί τα μπράβο δεν είναι για μας, είναι για τα μέλη τα οποία ανταποκρίνονται.
Γι' αυτό φέρνουμε και ένα αποτέλεσμα. Γι' αυτό είπα και πριν ότι η δύναμη είναι στα μέλη, όχι στο ΔΣ. Στο ΔΣ είναι τα λόγια. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπητή Παυλίνα Κασάπη και αγαπητέ Κώστα Βλαβή, σας ευχαριστώ πολύ για την ωραία κουβέντα που κάναμε σήμερα. Ανοίξαμε πόρτα τώρα, θα έρθουμε, θα έρθετε ξανά, θα τα πούμε, θα σας προβάλλουμε και βεβαίως όλα αυτά για να οριστεί μια συνισταμένη, η οποία έχει και τη δική της αξία, να αναδειχθεί το προϊόν εκεί που πραγματικά του αξίζει και κυρίως του αξίζει επειδή οι προσπάθειές σας είναι τέτοιες που αξίζουν εδώ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ως εδώ και μη παρέκει για το σημερινό μας ευζήν, έτσι ανοίξαμε την εβδομάδα με το γευστικότατο ελαιόλαδο, με το ευλογημένο ελαιόλαδο, με το παγκοσμίως, αν θέλετε, γνωστό και αξιωμένο ελληνικό ελαιόλαδο, που η δική μας η περιοχή έχει την τιμή, την εξαιρετική τιμή, την ιστορική τιμή, να το διαθέτει εν πολλοίς. Από τότε που υφίσταται, μέχρι τις ημέρες μας και στον αιώνα τον άπαντα. Σας ευχαριστώ όλους για την υπομονή που επιδείξατε. Αύριο θα κάνουμε ένα μικρό αφιέρωμα, στο βαθμό που γνωρίσαμε κι εμείς από κοντά, τον μεγάλο απόντα, τον Μανώλη το Ρασούλη. Αύριο λοιπόν η εκπομπή θα ασχοληθεί. Θα έχουμε κάποιους καλεσμένους που θα μας πούνε πολλά προσωπικά πράγματα και θα αποδώσουμε σε έναν, όπως τον ονόμασα, μεγάλο απόντα, την τιμή που του αξίζει, που του άξιζε πάντα και θα του αξίζει για πάντα. Σας ευχαριστώ όλους, εύχομαι το καλύτερο. Γεια χαρά.